κάστρο της Πράγας έχει πάρει βραβείο Γκίνες ως το αρχαιότερο και μεγαλύτερο σύμπλεγμα κάστρων του κόσμου που είναι ακόμα σε χρήση. Πράγματι είναι τεράστιο και μπορείς να περιπλανιέσαι με τις ώρες τους πανέμορφους κήπους του και να θαυμάζεις την υπέροχη αρχιτεκτονική του, αλλά και την απίστευτη θέα που προσφέρει. Μπορείτε να μπείτε από 5 διαφορετικά σημεία. Εμείς διαλέξαμε το πιο αργό δρόμο, αλλά και το πιο όμορφο, μιας και περάσαμε όλο τον εξωτερικό κήπο. Προφανώς, μιας και είναι το μεγαλύτερο κάστρο του κόσμου, θα βρείτε πάρα πολλά αξιοθέατα να επισκεφτείτε. Αλλά ακόμα και να μην μπείτε σε κάποιο, πραγματικά αξίζει να έρθετε σαν μια βόλτα από εδώ και να απολαύσετε τη θέα όλης της πόλης, αφού το να ευχαριστηθείτε την ομορφιά αυτήν είναι εντελώς δωρεάν. Εμείς επισκεφθήκαμε τα περισσότερα αξιοθέατα που υπάρχουν εκεί και να ξέρετε, αν θέλετε να βγάλετε φωτογραφίες πρέπει να πληρώσετε έξτρα χρήματα για άδεια. Το πρώτο που επισκεφθήκαμε εμείς ήταν ο Καθεδρικός Ναός του Αγίου Βίτου, που είναι και ο πιο σημαντικός ναός όλης της Τσεχίας. Αποτελεί τον χώρο φύλαξης των κοσμημάτων του στέμματος, καθώς και τον τόπο ανάπαυσης όλων των βασιλιάδων της Βοημίας. Γύρω από τον κυρίως διάδρομο υπάρχουν γοτθικά παρεκκλήσια αφιερωμένα σε διάφορους αγίους και άρχοντες. Τέλος, αποτελούσε την εκκλησία όπου όλοι οι πρίγκιπες της Τσεχίας στέφονταν βασιλείς. Το επόμενο αξιοθέατο που είδαμε ήταν το παλιό παλάτι. Με το που μπαίνεις, μαγεύεσαι από την τεράστια αίθουσα χορού, η οποία είναι μεγαλύτερη όλης της χώρας. Σήμερα χρησιμοποιείται σε διάφορες τελετές του κράτους, όπως η ορικομοσία των εκάστοτε προέδρων. Εδώ βλέπετε αντίγραφα από τα κοσμήματα του στέμματος της Βοημίας, καθώς τα αληθινά φυλάσσονται στο ναό του Αγίου Βίτου, όπως αναφέραμε προηγουμένως. Περπατώντας, θα βρείτε το Golden Lane, που είναι ο δρόμος που περπατούσαν οι βασιλείς κατά τη στέψη του. Ο δρόμος αυτός είναι αφιερωμένος στους αλχημιστές του βασιλείου, που είχαν διαταχθεί να μετατρέψουν μέταλλα σε χρυσάφι. Τον 19ο και 20ο αιώνα, εξαιτίας των μύθων και των θρύλων που ακούγονταν για αυτό το σοκάκι, διάσημοι συγγραφείς και καλλιτέχνες νίκιαζαν σπίτια εκεί. Ένας από αυτούς ήταν ο Φραντς Κάφκα, που έμενε στο νούμερο 22. Σε πολλά από τα σπίτια υπάρχουν εκθέσεις και κάθε ένα αφιερώνεται σε διαφορετική περίοδο. Για παράδειγμα, το νούμερο 13 είναι αφιερωμένο στο πώς ήταν ένα σπίτι τον 16ο αιώνα και το νούμερο 14 πώς ήταν πριν τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αρχικά, ο δρόμος είχε σπίτια και στις δύο πλευρές, αλλά τον 19ο αιώνα γκρεμίστηκαν και πλέον πολλά από αυτά τα σπίτια είναι μαγαζιά με σουβενίρ. Ονομάζεται πύργος του Νταλιμπόρ γιατί ο πρώτος κρατούμενος ήταν ο υπότης Νταλιμπόρ. Εκτός από φυλακή, ο πύργος αποτελούσε μέρος οχύρωσης της πόλης. Κοντά στον πύργο βρίσκεται το παλάτι Λόπκοβιτς, το οποίο, αν και ανήκει στη γενικότερη περιοχή του κάστρου, είναι το μόνο κτίριο που ανήκει σε ιδιώτες. Γι' αυτό και δεν περιλαμβάνεται στην τιμή του εισιτηρίου του κάστρου. Εμείς θα σας δείξουμε μερικά πλάνα και αν θέλετε να μάθετε περισσότερα, μπορείτε να βρείτε το ξεχωριστό βίντεο για το Λόπκοβιτς στο κανάλι μας. Ανήκει στην οικογένεια Λόπκοβιτς από τον 16ο αιώνα και μέσα εκτίθενται αντικείμενα από την προσωπική συλλογή τους. Στο παλάτι θα βρείτε ακουστική ξενάγηση, στην οποία τα ίδια τα μέλη της οικογένειας σε ξεναγούν σε όλους τους χώρους. Τέλος, το ανάκτορο Λόπκοβιτς προσφέρει στους επισκέπτες του μια φανταστική θέα της Πράγας. Στη συνέχεια θα βρείτε τη Βασιλική του Αγίου Γεωργίου. Η
Η Βασιλική του Αγίου Γεωργίου είναι η παλαιότερη εκκλησία που έχει επιβιώσει στο κάστρο της Πράγας. Το εσωτερικό της είναι απλό και αυστηρό και σήμερα χρησιμοποιείται ως χώρος για κονσέρτα. Πήρε το όνομά της από τον Άγιο Γεώργιο, η κρύπτη του οποίου βρίσκεται στο βάθος της εκκλησίας κάτω από τις σκάλες. Επίσης, στο χώρο του κάστρου θα βρείτε και άλλα αξιοθέατα που, όπως το Λόπκοβιτς, δεν περιλαμβάνονται στο εισιτήριο. Εμείς θα σας δείξουμε μερικά πλάνα για να πάρετε μια ιδέα και να αποφασίσετε αν θέλετε να τα επισκεφτείτε. Αυτά που θα δείτε είναι τα παλάτια Στέρνμπεργκ και Σβάρτσενμπεργκ, τα οποία ανήκουν στην Εθνική Πινακοθήκη της Πράγας και φιλοξενούν από κοινού τη συλλογή Παλιοί Άρχοντες. Η διαφορά τους είναι πως το Στέρνμπεργκ περιέχει έργα τέχνης από την αρχαία Ελλάδα έως τον 19ο αιώνα, ενώ το Σβάρτσενμπεργκ έχει μπαρόκ πίνακες, διακοσμητικά αντικείμενα και ιστορικά όπλα. Το παλάτι Στέρνμπεργκ χτίστηκε το 1708 και εκτός από κατοικία ευγενών, αποτέλεσε ψυχιατρική κλινική, αρχηγείο στρατού και μετά το Β' Παγκόσμιο Πόλεμο την Εθνική Πινακοθήκη της χώρας. Μέσα θα δείτε έργα τέχνης που συλλέχθησαν από ευγενείς της Ρωσίας, της Αυστρίας και της Τσεχίας. Συγκεκριμένα θα δείτε τη μεγαλύτερη συλλογή από ιταλικούς πίνακες του 14ου και 15ου αιώνα στον κόσμο, καθώς και μια σπάνια συλλογή από ρώσικες χριστιανικές εικόνες. Το Σβάρτσενμπεργκ χτίστηκε το 1567 και η έκθεσή του επικεντρώνεται στην περίοδο μεταξύ 16ου και 18ου αιώνα και στις προαναγεννησιακές τάσεις του γοτθικού ρυθμού. Στόχος του είναι να αναδείξει το πώς η τέχνη της αρχαιότητας ενέπνευσε την αναγεννησιακή και μπαρόκ τέχνη. Μέσα στα πολλά εκθέματά του θα βρείτε και έναν πίνακα του El Greco. Αυτά για το κάστρο της Πράγας. Μπορείτε να βρείτε και άλλα βίντεο για την Πράγα Και όχι μόνο. στο κανάλι μας. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Bye!